Παρακολουθεί ο Βίσιο. Γυρίζει ο Στογιανόφ υπέροχα για το Ριέρα. Δύσκολο να γίνει το 1-2. Το σούτ από τον Κουμουρτζή. Υπάρχει υπόδειξη. Αλλά ο διαιτητής παίρνει πάνω του. Η άμυνα παραμένει ως έχει. Απλά ο Πετκάκης έχει περάσει στην μεσαία γραμμή. Ο Κουμουρτζή δοκιμάζει το σούτ, μπλοκάρει προς το Τσενάμο. Τώρα στη φάση που βλέπετε σε επανάληψη. Και πήγε να μαζέψει ο Κωνστάντσο. Κουμουρτζή. Απέφυγε τον Μακούν. Θέλησε να συνεργαστεί με τον Κούτσι. Τώρα στο Γιαννόφ. Ωραία σέντρα, ο Κούτσι. Σάμαρης δοκιμάζει συχνά πυκνά σούτα από το ύψος της μεγάλης περιοχής. Έκανε ένα ακόμη κόντρα στον Γκουστάβο. Κουμουρτζή με δύναμη, ένα σούτ με δύναμη. Ο Γκαλίνοβιτς, το rebound. Το Ρίδης. Κουμουρτζή. Πανιόνιος θέλει να ευνηδιάσει ακόμη περισσότερο τον Πανετολικό. Ήταν να διορθώσω και όχι για τον Εντζεγκουέλε. Η πάσα. Να ο Κουμουρτζή τώρα για τον Πανιόνιο. Δοκιμάζει το σούτ από μακριά. Πολύ καλό. Πρόλαβε ο Κουμπάγιος όσο χρειάζεται την μπάλα για να την βγάλει κόρνερ. Βγήκε γρήγορα ο Γιόνσον πρώτου Αγρίτη. Με δεύτερη προσπάθεια δίνει στον Κουμουρτζή που ωραία κράτησε την μπάλα. Πέρασε τους αντιπάλους του. Πάει στην ατομική προσπάθεια. Το τακουνάκι το κατάλαβε ο Βεν. Πάσα από τον Κούτσι για τον Κουμουρτζή. Και παίρνει θέση ο Κούτσι. Ο Κουμουρτζή το σούτ. Η επέμβαση από τον Τζενάμο. Η μπάλα όμο. Και από τις πολλές κόντρες η μπάλα τώρα στο Κουμουρτζή. Το κυνηγάει ο Ρότσα. Ο Κουμουρτζή με τη μαχητικότητά του, το γύρισμα για τον Γουντουλάκη. Σε λέγει και ο Γιώργος Βασιλείου για τον Λεμονή στο πρώτο ημίχρονο ότι δεν ήθελε η κεντρική αμυντική του να γυρίζουν την μπάλα προς τα πίσω στον Ελευθερόπουλο, ο οποίος υποπίεση θα ήταν υποχρεωτικός. Σιώβα. Αυτός για τον Πετκάκη και τώρα ο Κουμουρτζή. Πάσα για τον επιθετικό του Πανιονί. Ωραία γυρίζει ο Ιβιτς. Θανασιάδης με το κεφάλι για το Βιερίνια, ο οποίος θα χάσει από τον Κουμουρτζή. Βιρκβέλια, Σιώβας, πάλι ο Γεωργιανός. Κουμουρτζή, Σάμαρης. Η καλή κυκλοφορία που είχε στο πρώτο τέταρτο ο Πανιόνιος επανέρχεται σε αυτή τη φάση. Στογιανόφ. Όμο δεν αφήνει την μπάλα να περάσει. Γουντουλάκης μπαίνει στη φάση. Κουμουρτζή στην πλάτη του, Σαλπικίδης τον είχε δει. Ανοίγει στο Βιρκβέλια. Σέντρα από τον Γεωργιανό με πολλά φάλτσα, αλλά κοντά στον Κρέσιτς. Όχι, κάνει την μπάλα ο Κρέσιτς. Κουμουρτζή. Πάσα για το Ριέρα που φεύγει από κανονική θέση και ανοίγει το Στογιανόφ. Η σέντρα καθόλου καλή. 1.89 ο Σάμαρης. Αρχίσαμε να ασχολούμαστε με τα ύψη. Νομίζω όμως όχι αδίκως. Και ο Λόβιν 1.92 υψηλός ο Μιχά. Τον Κάλα. Λάθος, παίρνει ο Κουμουρτζή. Πάσα για τον Στογιανόφ. Δεν προσπαθεί να κάνει κοντρόλ. Που αφήνει στον αρχηγό του το Γουντουλάκι. Μέσα ο Σακελαρίου την ώρα που γίνεται η παλιά. Κουμουρτζή. Πετκάκης. Βενέτης αλλάζει με τον Γκαλίνοβιτς. Εκεί που πάει η μπάλα είναι μόνο ο Κουμουρτζή. Αλλάζει για τον Εστογιανόφ. Τύριος, παίκτης του Πανιωνίου στο πρώτο ημίχρονο. Πάσα του Κουμουρτζή, ανεβαίνει ο Βιρκβέλια. Του Πανιωνίου δίνει για τον Κουμουρτζή. Κρατάει αυτό την μπάλα. Και αλλάζει παιχνίδι σε ένα σημείο που είναι ο Μιλοβάν. Ζητάει ο Κουμουρτζή και παίρνει. Είναι τρεις όμως μόνο παίκτες του Πανιωνίου με 6 που ήδη αμήνονται για τον Πανετολικό. Παρ' όλα αυτά, με καλή κυκλοφορία, ο Πανιόνιος έρχεται για να δώσει τη λύση ο Γιόνσον. Κουμουρτζή, Στογιανόφ. Όμο για τον Γουντουλάκη και αυτός για τον Κουμουρτζή. Ωραία κίνηση, απέφυγε τον Αναστασιάδη. Κούτσι. Ο Κουμουρτζή. Κερδίζει την κόντρα, Γουντουλάκης.
Κουμορτζή, ωραία για τον Κουτσί. Ξανά Κουμορτζή ζητάει και παίρνει ο Κουντουλάκης. Έρχεται σε βοήθεια ο Κουτσί. Θανασιάδης. Κερδίζει ο Σάμαρης. Κουμορτζή γυρίζει και μένει όρθιος. 4 του Πανιωνίου με 5 του ΠΑΟΚ. Ο Στεγιανόφ. Σέντρα για τον Γουντουλάκη. Κατέβασμα για τον Κουμορτζή. Ο Κοντρέρα στην κόντρα. Ο Κότσιος δεν μπόρεσε να σταματήσει το Ριέρα. Έδιωξε τώρα ο Τζιμόπουλος και ητά. Προβολή του Κουμορτζή. Ο Ριέρα μπαίνει στη φάση. Κουμορτζή. Πάμε στον Κωστή. Με την ευκαιρία να σας πούμε ότι στο πρώτο γκολ του ΠΑΟΚ ο Λάσλο Μπόλων, όπως σας ενημερώσαμε, μιλούσε με τον Κρέστιτς και του έδινε οδηγίες. Στο δεύτερο γκολ όμως περίμενε το Σαλπικίδη για να τον χειροκροτήσει. Κρατάνε οι παίκτες ΣΑΕΚ με τον Λιμπερόπουλο τώρα. Κοντά του Όμο, καθυστερεί ο Λιμπερόπουλος πολλά λάθη. Πάρα πολλά. Και από τις δύο πλευρές. Εκεί που... Για τον Βιερίνια. Καλές προϋποθέσεις για τον ΠΑΟΚ. Ιβιτς. Γύρισε ο Κουμορτζή και τον κάλυψε. Πέρασε ο Κουμορτζή. Όμο. Ο Μάκος που προσπαθεί πάλι. Έρχεται να κερδίσει ωραία ο Κουμορτζή με τη μία να δώσει για τον Στογιανόφ. Εξαιρετική. Διάδης παίρνει την κόντρα. Τώρα για τον Σαλπικίδη. Στην περιοχή ο Βιερίνια. Σαλπικίδη στη σέντρα για τον Φωτάκη. Έρχεται ο Κουμορτζή και προλαβαίνει. Δάφνημα. Ανεβαίνει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος. Τάκλιν του Κουμορτζή. Η τετράδα της αμυντικής γραμμής με τον Πετκάκη δεξιά για να δούμε εδώ το Γεωργίου να θέλει να γυρίσει στην περιοχή. Ο Πας ευκαιρία. Προσπάθησε ο Τεβινσέντη. Ελευθέρωσε ο Κουμορτζή. Αλλάζει ο Μπέτο με τον Κουτσιανικούλη. Ρωμάνο έχει συγκλίνει, έχει βρεθεί στον άξονα. Λέγαμε λίγο νωρίτερα. Έχω την εντύπωση ότι Μυραλάς. Τρίπλες από τον Βέ. Σταματάει την μπάλα. Γκαρσία. Ζητάει ο Βιερίνια. Γκαρσία με την κόντρα βρίσκει τον Ήβιτς που χάνει από τον Κουμορτζή. Τον Σιάλμα, ο Βάρκας. Χάνει την κόντρα από τον Κουμορτζή. Στέρισε ο Κουμορτζή. Γκαρσία στο έδαφος κάνει χωρίς φάουλ από τον Κουμορτζή. Γουντουλάκης ενώ ζητάει ο Σάμαρης απέναντι ο Γουντουλάκης κρατάει και βλέπει την... Ωραία κίνηση από τον Κουτρομάνο, ο οποίος ξέφυγε από τον Γουντουλάκη. Ο Ρότσα και ο Κουτρομάνος, τον πίεσε τώρα ο Κουμορτζή για του πήρε την μπάλα. Ο Κουμορτζή που κάνει πάρα πολλή δουλειά.